Γεια σου. Καλώς όρισες στην επαγγελματική έκδοση. Υπάρχουν ψυχές που δεν αρκούνται στο να διαλογίζονται. Θέλουν να μεταδώσουν, να καθοδηγήσουν, να εμπνεύσουν. Η επαγγελματική έκδοση του 108 διαλογισμοί στο μονοπάτι σου γεννήθηκε για αυτές τις ψυχές. Ένα ολιστικό σύστημα εφαρμογής και μετάδοσης που ενώνει τη φιλοσοφία της γιόγκα, την αρχαία ελληνική φιλοσοφία, την επιστήμη και τη σύγχρονη ψυχολογία σε ένα ενιαίο πεδίο μεταμόρφωσης. Περιλαμβάνει ολόκληρο το έργο των 108 διαλογισμών, έναν πρακτικό οδηγό εφαρμογής με 108 πρωτόκολλα και την εμπειρία του e-book και audio thorium. Για εκπαιδευτές δασκάλων γιόγκα, για δασκάλους γιόγκα, για coaches και ολιστικούς καθοδηγητές που θέλουν να κάνουν την γνώση εμπειρία και την εμπειρία διδασκαλία. Το μονοπάτι συνεχίζεται μέσα από εσένα. Ναμαστέ.